Αγαπητοί τηλεθεατές, καλησπέρα σας. Απόψε θα παρακολουθήσουμε την ταινία του Μιχάλη Σταυρόπουλου «Godmother», η Νονά. Με την ταινία αυτή, ο σκηνοθέτης του φιλμ απέσπασε πέρυσι το Όσκαρ Μαλακίας που το απένιμε η Αμερικάνικη Ακαδημία Κακών Τεχνών. Πρόκειται για μία ταινία που βασικά λειτουργεί σε πολλά επίπεδα. Από τη μία έχουμε τον Τζόναθαν και από την άλλη τον Ντον Μαρκούτσι. Ο πρώτος θέλει να δώσει ένα νόημα στη ζωή του. Ο άλλος τον εμποδίζει με κάθε τρόπο. Το καλό και το κακό συναντώνται. Η αγάπη και το μίσος. Η φτώχεια και το χρήμα. Το γέλιο και ο πόνος. Το αδυσόπιτο παρελθόν και το αβέβαιο μέλλον. Η αρχή και το τέλος. Ο Μπουλντόζας και ο Θανασάκης. Το Περιέ και το Δουλειά. Το Τζατζίκι και η Σος Μπεαρνές. Και μέσα σε όλα αυτά, το απαραίτητο μοιραίο θηλυκό, η Ρόζαλη, μια γυναίκα εκρηκτική, που στο πέρασμά της αφήνει μόνο την καταστροφή. Ο σκηνοθέτης, αναζητώντας τον επιφανειακά τακτοποιημένο κόσμο, λειτουργεί σαν παραξένισμα, όπου η δομημένη πίστη του συνθετοποιείται πλαστικά, έτσι ώστε να επενεργεί στο χώρο και να θέτει προβλήματα αλωτρίωσης. Το μήνυμα συνίσταται στο ότι χωρίς υπερασματοποίηση, εισχωρείς τις ενοχές που βαρύνουν τους καταλύτες των διαστρωματικών ενοχών, η ταύτιση της ροής του υγρού στοιχείου με τη σηριακή αντιστικτική του νόστου, αποστασιοποιεί αρχαίγονες καταβολές και αποφιώνει ψυχομετρικές διαβρώσεις. Και τώρα, απολαύστε μαζί μας την ταινία. Cornuto! Stronzo! Iuba! Puttana! Pirelli!